Να πούμε γεια σας. Τι γεια σας, μωρέ. Τι δεν θα πούμε. Στη Μαρίνα θα λέμε γεια σας και θα το βάλει ο Σπύρος να λέει γεια σας. Δεν τα λες εσύ, βρε κορίτσι μου, να ξεμπερδεύω μια ώρα αρχίτερα. Γιατί εγώ θα το έλεγα σωστά. Όχι, παιδί μου, πες το μόνη σου ποια είναι η κόκκινη ή ποια είναι η ροζ. Εγώ είμαι η κόκκινη, αυτή είναι η ροζ και μαζί είμαστε η Think Pig. Λοιπόν, η Think Pig είμαστε εγώ, η Αθηνά και η Μαριλένα. Βρεθήκαμε πριν 5 χρόνια. Όταν ήρθε η Μαριλένα στο εργαστήριο που είμαστε τώρα, που εδώ είναι το Think Pig, ήρθε για να μου κάνει μια φωτογράφηση για το site της, το σπίτι shoot. Και γνωριστήκαμε εντελώς τυχαία εκείνη τη μέρα και με κάποιο τρόπο είπαμε να ξαναβρεθούμε μετά από καμιά εβδομάδα. Και τελικά μέσα σε αυτή τη βδομάδα είχαμε καταστρώσει ένα σχέδιο, το οποίο ήταν να ξεκινήσουμε να ζωγραφίζουμε σε κούπες και σε κάδρα διάφορα μηνύματα και πράγματα που θα θέλαμε να έχουμε στο σπίτι μας και να το ξεκινήσουμε για πλάκα. Και μετά το φτιάξαμε. Τα πράγματα. Αυτό είναι το χιούμορ μας, οπότε αυτό αποφασίσαμε να το μεταφέρουμε και στους άλλους ανθρώπους και υπάρχει πολύ μεγάλη ανταπόκριση ευτυχώς, γιατί ίσως είναι και εποχή που οι άνθρωποι έχουν πήξει πολύ με τα good vibes only και smile και όλα αυτά που όλοι γράφουν τα ίδια και γελάνε. Είπαμε λίγο να απενοχοποιήσουμε την κακή μας διάθεση. Ναι. Βέβαια, τον πρώτο καιρό μας λέγανε οι φίλοι μας ότι είμαστε ηλίθιοι και ότι μόνο εμείς τα αγοράζαμε τα πράγματα που φτιάχνουμε, αλλά τελικά έχει πάει πολύ καλά. Και τι θα τον κάνουμε, Μαριλένα, με τον ελέφαντα? Θα του στέλνουμε λεφτά να τον βοηθήσουμε. Του ελέφαντα. Ναι. Θα στέλνουμε λεφτά του ελέφαντα. Σε αυτούς που είναι στην οργάνωση. Άμα άφηνα την επιχείρηση στα χέρια της, θα είχαμε φτάσει στον πάτο. Παίρνουμε έμπνευση από εμάς, από τις ζωές μας, από πράγματα που μας τυχαίνουν, από φίλους, από πράγματα που τους τυχαίνουν. Από ανθρώπους που ακολουθούμε στο Instagram. Ναι. Ξέρεις, ορισμένες φιγούρες που είναι πολύ στάνταρ, τις βλέπεις κάθε μέρα μπροστά σου, έχουν ένα πολύ συγκεκριμένο pattern στο οποίο κινούνται, το οποίο λες, εντάξει, κάπως κάτι εκεί δεν πάει καλά, κάτι... και τέλος πάντων όλα αυτά γίνονται ένας αχταρμάς ωραίος και βγαίνουν μέσα από τα κόμιξ. Το Instagram γενικά είναι πολύ μεγάλη πηγή έμπνευσης και πολύ αποκαλυπτικό για το τι θέλουν οι άλλοι να δείξουν. Δηλαδή πώς θέλουν να δείξουν ότι είναι και όσο πιο πολύ προσπαθούν να δείξουν ότι είναι κάτι, τόσο πιο πολύ φαίνεται ότι προσπαθούν. Και όσο πιο πολύ φαίνεται ότι προσπαθούν, τόσο πιο κωμικό βγαίνει προς τα έξω Ναι. και μετά και από εμάς. Δηλαδή... Και είναι και από μόνο του δηλαδή, αλλά... Ναι. Και εδώ είναι το... Δείξε αυτό. Μας λείπει το γιου. Κάποιος το πήρε. Όποιος το βρει, να μας το γυρίσει πίσω. Να πούμε ότι ξεκινήσαμε να φτιάχνουμε κούπες και κάδρα και πιάτα στο χέρι και ότι έχουμε καταλήξει πλέον να έχουμε μια πολύ μεγαλύτερη γκάμα πραγμάτων. Ο σκοπός μας είναι να απλωθούμε όσο πιο πολύ γίνεται. Στο εργαστήριο μία καθημερινή Σκουπίζουμε πάρα πολύ, χορεύουμε, κουτσομπολεύουμε, τρώμε. πίνουμε. Με ματαιώνεις και μετά θα σταματήσω να προσπαθώ. Μπράβο. Όχι, δεν το λες τώρα με Μα την νόμιζα ψυχή ότι σου, το θες- λες, το λες έτσι επειδή σου το είπα. Όταν έχεις αποφασίσει ότι κάτι θες να το κάνεις, αν δεν μπεις στη διαδικασία να κάνεις έναρξη, να το κάνεις σοβαρά και επίσημα, δεν υπάρχει περίπτωση ποτέ να γίνει σωστά. Με την έννοια ότι αν δεν πιεστείς, να έχεις ένα λόγο σοβαρό, που θα είναι τα τρέχοντα έξοδα, που θα είναι τα ταμεία σου, θα είναι όλο αυτό το πράγμα που μπορεί τελικά να σε βγάλει έξω στην αγορά επίσημα. Να μπορείς να πάρεις μέρος σε meat market, σε μπαζάρ, σε διοργανώσεις, σε εκθέσεις κλπ. Για να μπορέσεις να το τρέξεις σοβαρά. Εάν δεν έχεις κάτι να σε πιέζει και να σε δεσμεύει, θα το σέρνεις μια ζωή πίσω σου και ποτέ δεν θα γίνει αυτό που θα έπρεπε να γίνει. Και το σημαντικότερο να είναι διατεθειμένοι να περνάνε και με λίγα, γιατί σίγουρα θα χρειαστεί αυτό. Αρχικά όταν ξεκινήσαμε την επιχείρηση δεν είχαμε κανένα budget, οπότε αυτό από μόνο του ήταν δύσκολο γιατί δεν μπορούσαμε να έχουμε κάτι για να επενδύσουμε. Είχαμε την τύχη να είναι το εργαστήριο της Αθηνάς, άρα δεν είχαμε να πληρώνουμε ενίκιο. Θέλει υπομονή λίγα χρόνια ώστε κάπως να στρώσει και να δεις ότι αυτό μπορεί να πάει για να αρχίσεις να πεις ότι βγάζω κάποια χρήματα για να περνάω το μήνα. Εκατομμυρίουχος δεν γίνεσαι από τη μια μέρα στην άλλη, άσε που δεν γίνεσαι και γενικά πια στην Ελλάδα του σήμερα. Το δεύτερο βιβλίο κόμικ βγαίνει τώρα. Όσο εμείς μιλάμε, εκείνο τυπώνεται. Και οι δύο έχουμε εργαστεί ως υπάλληλοι σε άλλες δουλειές. Εγώ είχα καλές εμπειρίες από αυτές τις δουλειές. Η Μαριλένα... Εγώ είχα καλές κάποιες, αλλά η τελευταία μου ήταν φρίκι. Οπότε όταν απολύθηκα, δεν είχα ποτέ στο μυαλό μου ότι θα έκανα κάτι δικό μου, γιατί θεωρούσα ότι δεν γίνεται. Δηλαδή, δεν το είχα σαν πιθανότητα, σαν κάτι πιθανό, ότι μπορώ να κάνω κάτι δικό μου. Έκατσαν έτσι οι συνθήκες, ήρθαν έτσι τα πράγματα,
που το σκέφτηκα όταν άρχισα να γίνεται, άρχισα να το συνειδητοποιώ ότι μπορεί να συμβεί. Ναι, εγώ πάντα το είχα στο μυαλό μου, γιατί νομίζω ότι έχει να κάνει και λίγο και με τι έχει ζήσει, ας πούμε. Αν είχες γονείς που δουλεύανε στους υπάλληλοι, το σενάριο να είσαι ελεύθερος επαγγελματίας κάπως δεν υπάρχει στο κεφάλι σου. Αν το έχεις δει όμως και ξέρεις ότι γίνεται και πώς γίνεται, πάντα υπάρχει κάπου μες στο μυαλό σου. Δεν ξέρω, αν είμαστε καλύτερα. Ναι. Άμα δεν ξέρεις εσύ, ποιος ξέρει. Αυτός!